Welcome back for the finals. Λοιπόν, θα ξεκινήσω με κάτι που έλεγα και πριν, να το πω άλλη μια φορά. Gameathlon. Είναι το επόμενο μεγάλο τουρνουά, Road to Nationals Volume 3. Ήθελα να επενθυμίσω σε όλους για μια τελευταία φορά, για τους fans του Hearthstone, ότι είναι ένα πάρα πολύ ωραίο event, δεν είναι μόνο Hearthstone Tournament, θα έχει ένα σωρό πράγματα, αξίζει να πας έτσι κι αλλιώς. Γιατί να μην το συνδυάσεις και με μια συμμετοχή σε ένα πολύ ωραίο τουρνουά, το οποίο θα έχει και ένα πολύ μεγάλο έπαθλο. Οπότε, δηλώστε συμμετοχή τώρα, διότι πέρσι διώξαμε κόσμο αυτό το τουρνουά. Ναι, είχε πολύ. Αυτό, θα έχει cosplay, θα έχει τα πάντα εκείνη, όπως είπε ο Άκα εδώ πέρα, είναι πάρα πολύ ωραίο να περάσετε. Και γιατί να μην παίξετε και τα games σας, να διεκδικήσετε τα πάντα, θα είναι free καταρχήν, έτσι. Ναι. Δηλαδή δεν θα έχει καν συμμετοχή αυτό το Ενώ θα έχει πολύ καλό έπαθλο. Και πέρσι ήμασταν 128 άτομα γιατί διώξαμε. Και διώξαμε ακριβώς. Οπότε, παιδιά, κλείστε από νωρίς. Παρ' όλα αυτά, δεν είναι app ακόμα το registration. Μπορείτε να δείτε τις πληροφορίες, θα ανανεώνονται διαρκώς στο site του Gul'dan, orderofgul'dan.gr είναι το site μας. Μπαίνετε μέσα, εκεί υπάρχουν. Άμα πατήσετε στην αφίσα, οποιαδήποτε βρείτε αφίσα για Road to Nationals, την πατάτε, μπαίνετε μέσα να διαβάσετε, να είστε ενημερωμένοι για το format, για όλα τα κόλπα, για όλα τα SEA, να είστε έτοιμοι και εκεί θα αναρτηθεί. Φυσικά θα το πετάξουμε και στο Facebook. Μόλις ανοίξει το registration, έχουμε ακόμα ένα μήνα σχεδόν μέχρι το τουρνουά. Ναι, οπότε θα υπάρχει χρόνος. Απλά μείνετε συντονισμένοι και με το που ανοίξει το registration, δώστε. Ωραία, 4-5 Ιουλίου είναι το Gameathlon, εκεί πέρα μέσα θα είναι και το. Θα τηρηθεί σειρά προτεραιότητα σύμφωνα με τα pre-register. Ξεκάθαρα αυτό, έτσι. Ναι. Δηλαδή θα μπουν πρώτα οι pre-registered και μετά, αν υπάρχει χώρος, θα μπουν όσοι πάνε εκείνη τη μέρα στο τουρνουά χωρίς να έχουν κάνει. Αν δεν υπάρχει, θα κοπούν αυτοί οι πρώτοι. Αυτά. Γι' αυτό το είπαμε, το ξεκαθαρίσαμε. Είμαστε κύριοι. Πάμε για τελικό. Logan εναντίον Indigo. Μεγάλο match. Και οι δύο πιο χαλαροί γιατί έχουν πάρει τη θέση για δεύτερο. Παρ' όλα αυτά υπάρχει ένα χρηματικό έπαθλο. Εντάξει, οι διαφορές είναι μικρές όπως είπαμε και πριν. Εντάξει, δίνουμε 100 στον πρώτο, 75 στον δεύτερο, 25 στον τρίτο. Ο οποίος τον τρίτο το μάθαμε πριν λίγο στο cast που κάνανε εδώ ο Logan με τον Νάκα. Είναι ο Ζέρξης. Είναι ο Ζέρξης, σωστά. Και αυτό όμως που μας είπε ο Logan είναι ότι στην τελική για μια πρωτιά παίζουμε. Ναι. Έτσι, παρόλο λοιπόν που είναι έτσι τα πράγματα. Και είναι και οι 10 πόντι. Και οι 10 πόντι της Blizzard, έτσι. Άλλο 10, άλλο 5. Καμία σχέση. Όποιος κυνηγάει λοιπόν τέτοιες ευκαιρίες, είναι πολύ σημαντικό να πάρει 10 πόντα από εδώ. Και φυσικά θα πω κιόλας ότι είναι μια πολύ καλή ευκαιρία για τον Indigo, πρωτοεμφανιζόμενος σε μεγάλο τουρνουά, να το πάρει. Να αποδείξει ότι ναι, όντως είναι a force to be reckoned with. Κάτι μου λέει βέβαια ο Logan ότι έχει πάρει ένα μπρόλ σε Indigo. Α, ναι. Νομίζω πως ναι. Τέλος πάντων. Καλό κι αυτό, αλλά οπωσδήποτε δεν είναι τόσο γνωστό στη σκηνή στα LAN τουλάχιστον όσο είναι ο Logan. Σίγουρα. Πάμε να δούμε τι γίνεται με τους παίχτες. Πάμε λοιπόν να δούμε, τα παιδιά έχουν κάτσει από ό,τι ξέρω. Ωραία, μισό λεπτό. Να αλλάξουμε και αυτά εδώ. Ναι. Πήγαινε λίγο να αλλάξουμε. Από κάτω λοιπόν θα έχουμε τον Logan. Λοιπόν, να πούμε ότι έχουν κάτσει όντως τα παιδιά. Στο προηγούμενο match μεταξύ των δύο παιχτών έγινε χθες και ο Indigo πέρασε με ένα εντυπωσιακό 3-0 πάνω από τον Brist του Logan. Ο Logan έβαλε και στα 3 παιχνίδια και με τον Brist, δεν κατόρθωσε να πάρει κάτι. Παρ' όλα αυτά, από χθες μέχρι σήμερα, αν είδατε και τη συνέντευξη που είχαμε με τον Logan, ο Logan πια δεν έχει αυτόν τον Brist. Τον έδιωξε, τον έβγαλε, τον πέταξε. Legend εδώ και οι δύο παίχτες, το βλέπουμε. Δίνουμε τον go. Άλλαξε κάτω, είχε Logan κάτω. Άλλαξε και τα δύο, για να δω. Του Logan του Indigo. Ενώ στο stream, τα ονόματα. Ναι, ναι. Ναι, κομπλίμε. Λοιπόν, είμαστε ready. Έτοιμοι και οι δύο παίχτες. Πάμε να μπούμε in game, μόλις μπουν και τα παιδιά. Και να δούμε λοιπόν αυτό το τελικό, το μεγάλο τελικό. Με τις θέσεις εξασφαλισμένες για δεύτερο, παρόλα αυτά παίζουν για τη δόξα του πρώτου, του νικητή, ενός 10 πόντους Blizzard. 3 που θα κερδίσουν Road to Nationals φέτος. Έτσι, ναι, σωστό. Ο Logan έχει ήδη στο ενεργητικό του 1. Μπήκαμε. Road to Nationals. Έχει κερδίσει το πρώτο. Ναι. Το δεύτερο το έχει κερδίσει ο Diviath. Και το τρίτο, θυμάσαι. Το περσινό. Ναι, και το περσινό είναι και ο Genji. Αυτοί είναι οι τρεις. Μαζί με το Celeste που έχουν κερδίσει Road to Nationals ever. Ξεκινήσαμε. Δεν μας έχει κάνει invite το Indigo. Μας έκανε invite το Indigo. Μας έκανε, ωραία. GG. Πανέμορφα. Είμαστε λοιπόν live με το τελικό. Έτοιμοι, πανέτοιμοι να δούμε. Το πρώτο match-up είναι Warrior εναντίον Warlock. Μας έλεγε ο Logan εδώ πριν, δεν το άκουγε εσύ γιατί δεν ήσουν μαζί μας στο stream, ότι σύμφωνα με το line-up θα πρέπει να κερδίσει αυτός.
Ναι, εντάξει, μου το έλεγε και εμένα στη συνέντευξη αυτό. Ότι θα πρέπει οι δύο big game hunters του και τα δύο brawl του να περάσουν από πάνω. Αυτό ακριβώς το matchup που βλέπουμε. Ναι. Του αρέσει το matchup, όπως ξεκινάει. Μήπως έχουμε φάει κάποιο... όχι, έκανε πολύ ώρα να διάλεξε ο Indigo. Λοιπόν, παρόλα αυτά είπε ότι η ψυχολογία είναι υπέρ του Indigo, καθότι δεν τον έχει κερδίσει ποτέ σε τουρνουά ο Logan. Και τραβάει ένα γρήγορο big game. Υπάρχει ένας BGH, λοιπόν, απέναντι υπάρχει μόνο ένα Smolten προς το παρόν. Ναι, σίγουρα να μιλήσουμε λίγο για το matchup ενώ ξεκινάνε έτσι κάποια από τα plays, ότι είναι δύο big game και δύο brawler, είναι ένα σημαντικό πλεονέκτημα. Πώς το βλέπεις τώρα ότι ο Indigo εδώ βιάστηκε να παίξει ένα Watcher κάτω? Έχει την όλη αυτό, έτσι, θέλει να αρχίσει να πιέζει. Καλά, δεν το συζητάω. Έχει το combo στο χέρι του All Watcher. Δεν έχει ούτε Drake, ούτε Giant. Οπότε αναγκαστικό play είναι αυτό για τον Indigo. Έχουμε ξαναπεί πολλές φορές, αυτή η αρχή δεν είναι καλή, δεν είναι η καλύτερη. Είναι καλή, ας πούμε, εναντίον ενός Rogue να τον πιέσεις ή ένας deck. Σωστά. Αλλά παρόλα αυτά πρέπει να το κάνεις άμα δεν είχες Mountain στο χέρι σου ή Drake. Ήρθε ο Mountain τελικά και τώρα έχει μείνει πίσω σε αυτό το that regard, ας το πούμε έτσι. Ναι, εδώ το Death Bite είναι αρκετά καλό και το πάει μέσα, Ναι, υπολογίζοντας ότι θα καθαρίσει το επόμενο, χτυπώντας τον Watcher και θα καθαρίσει το σωστό. Θα πάρει για άλλη μια φορά ο Indigo, τίποτα περαιτέρω. Περνάει όσο damage μπορεί μέσα και ήδη είναι. Εδώ το λένε ότι οι φίλοι μας για προσωπία που λέει σε έκο το Indigo. Για να δούμε. Κρύφτηκε πίσω από ένα Belcher. Τώρα μπορεί να παιχτεί Giant από τη μεριά του Indigo. Τώρα μπορεί να παιχτεί Giant από τη μεριά του Indigo, ο οποίος όμως δεν θα ζήσει και πάρα πολύ. Θα αντιμετωπιστεί άμεσα με τον BGH από την πλευρά του Logan και αυτό ίσως να είναι ένας τρόπος για να αρχίσει να επανέρχεται στο game ο Logan. Να πάρει tempo. Insta λοιπόν BGH και Silblock. Μετά το αρχικό σοκ του ξύλου που έφαγε ο Logan. Έτσι, το κατεβάζει στα 17. Έχει τα μια όλη εδώ. Κάτι θα χρησιμοποιηθεί. Είναι αρκετά καλό χαρτί να το έχει στο χέρι του Indigo. 4-10 πέφτει γεμάτο το Drake. Άμεσα βασικά το τη Seal Maiden. 10 κατευθείαν και σαν πολύ δυνατό play. Καθαρίζει με το Drake άμεσα ο Logan. Και εδώ πέρα έχει πάρει το control. Boom από τον Indigo. Παίζουν πολύ γρήγορα οι δύο παίχτες. Είναι και ένα mind game αυτό. Έρχεται το execute. Για να το δούμε. damage στο χέρι του Logan. Θα πάμε για execute για να το δούμε. Ναι, θα πάμε για execute. Execute στο BGH λοιπόν. Στον Dr. Boom. Για να δούμε τώρα τι θα διαλέξει να περάσει ο Logan. Πάει μέσα full. Πάει μέσα full λοιπόν. Εντάξει, υπάρχει μου αρέσει η επιλογή του. Γιατί τον βάζει, ξέρεις, σε σημείο να του πει ότι ξέρεις τι πρέπει να αντιλάρεις τώρα, εδώ επί τόπου. Έχει και τον μπλόρ στο χέρι και περιμένει ότι μπορεί να περάσει από όσα τον και να έρθουν. Ναι. Παρ' όλα αυτά τώρα ο Indigo μπορεί να κάνει πολύ παιχνίδι. Veilen όχι. Hydroponic, πού είσαι ρε Hydroponic. Από τα παλιά. Γιο. Ο Veilen δεν τον έχουμε μαζί μας σήμερα. Είμαι με τον Άκα. Ο Veilen είναι ασημάκι σήμερα. Α, η Hydroponic είναι. Hydroponic είναι από τον κύριο Ασημάκι. Νομίζω ότι ήταν ο ίδιος ο Ασημάκι. Dangerous, World of Warcraft. Λοιπόν, πάμε πίσω στο game, είδαμε εδώ παλιούς φίλους. Ωραία, λοιπόν. Να μπαίνουνε. Λοιπόν, πέφτει ο Molten, γρήγορα, πέφτει low για να δημιουργήσει προβλήματα και να μην μπορεί να παίξει brawl. Κλειδώνει brawl λοιπόν σε αυτό το γύρο, δεν θα το δούμε. Insta boom. Έμεινε στον αέρα. Ναι. Τόσο insta ήτανε. Wow, όσο το γραφικό. Δεύτερο Hillbot. Μπορεί να ανέβει τώρα ο Τώρα ναι, Indigo. μπορεί να αρχίσει να σπαμάρει Hillbot σιγά σιγά. Το χρειάζεται. Εντάξει, το Brawl τώρα δεν είναι και η καλύτερη επιλογή. Δεν έχει αρκετό Brawl και ο Logan. Για να δούμε το τραβήξει. Το όριζε. Εντάξει, νομίζω ότι δεν μπορεί να μείνει σε αυτά 6 live βέβαια. Εδώ ναι. Τώρα ο Indigo είναι μονόδρομος στο Hillbot πιστεύω. Ξέρω.
Τι δεν ξέρεις. Εντάξει, είναι στο 10. Τι δεν ξέρεις. Γιατί μπορεί να το σκοτώσει όλο στο 6. Λολ. Τι εννοείς. Εντάξει, είναι τα bombs. Αν δεν είχε τα bombs κάτω. Είναι τα bombs, ναι. Απλά πεθαίνει. Είναι τα bombs. Με 2 τριάρια πέθανε. Εντάξει, έχουμε δει τον Ίντικο και πριν ότι παίρνει ρίσκοι αποφάσεις. Ναι. Αλλά αυτό θα είναι υπερρίσκοι τώρα. Είναι πολύ, ναι. Ενώ μπορεί απλά να βάλει ένα χίλιο κάτω, να είναι λίγο πιο χαλαρός. Το σκέφτεται το Ίντικο, πάμε προς το τέλος. Θα πάει με Θόριζα λοιπόν, θα το πάρει το ρίσκο. Θα το πάρει το ρίσκο και δεν ξέρω. Θα τον πάρει Θόριζα. Θα βγει βέβαια. Ζόρικο. Με 6 life. Υπάρχουν πολλά πράγματα που μπορεί να το σκοτώσει. Εντάξει, όταν είσαι πίσω, πρέπει να το πάρει το ρίσκο. Ναι. Για να δούμε. Ένα τεσσάρι εκεί. Ένα διάρρη μέσα και μια εσέρα. Εντάξει, του βγήκε το ρίσκο του Ίντικο, να πούμε την αλήθεια. Τρελά. Τώρα θα παίξει 2 Hillbots. Ότι πάρας. Τραβάει Emerald Drake για άλλη μια φορά. Ο Logan βρίσκει κακό RNG από την Ισέρα. Τα έχει παντρευτεί αυτά τα Emerald. Τα δρακάκια στην αρχή. Ναι, ναι. Υπάρχει σκέψη τώρα για το πώς ακριβώς θα το κάνει execute αυτό το play ο Indigo. Εντάξει, δεν είναι αναγκασμένος να παίξει και τα 2 Hillbots σε αυτό το γύρο. Παρ' όλα αυτά δεν μπορεί να κάνει deal με την Ισέρα αν δεν τα πάρει και δεν βρει κάτι. Ναι. Και ξέρει ότι αυτή η Ισέρα μπορεί να το σκοτώσει οποιαδήποτε στιγμή με ένα Awakens. Απ' την άλλη θα πάρει value τρελό από Thorizon. Θα δούμε δεύτερη φορά να Σίγουρα. κατεβάζει κόστος. Πασάει Νεσάρι σίγουρα αναγκαστικά εδώ πέρα από ό,τι βλέπω, ναι. Ναι. Πάει για Science, πάει για εντάξει, πολύ καλό. Δεν τα πάρε, έβαλε board. Και το Brawl εδώ είναι. Μονόδρομος λες. Μονόδρομος, ναι, νομίζω ότι είναι μονόδρομος. Δεν μπορεί να το αφήσει αυτό το board όπως είναι. Θα δει μια κάρτα. Ξεκινάει με Seal Block. Να ένα Execute. Θα το δώσει τώρα έτσι για να δούμε. Μπορεί να σκοτώσει πρώτα, ναι, λογικό. Για να δούμε. Εντάξει, εγώ θα σκότωνα. Χώρισαν λοιπόν και πάει για Brawl. Ο Λόγκας αυτό σημείο. Να το δούμε, να δούμε. Νιώθει ασφάλεια στα 25. Νιώθει. Η αλήθεια είναι. Δεν έχει άδικο. Εντάξει, το σημαντικό βέβαια είναι ότι και με αυτό το κακό draw δεν έχει τίποτα κάποια σοβαρή απειλή ο Indigo. Επίσης οι κάρτες που μείωσε ο Thorizon δεν είναι για τίποτα φοβερό. Το Sylvanas Play τώρα δεν σ' αρέσει. Το Sylvanas Play. Τι σταθερά, γιατί, τι έγινε εδώ, δεν βλέπετε. Νομίζω ότι. Πες μου. Για να δούμε τώρα θα δώσουν οι δύο Sylvanas. Παίρνει πρώτα αυτή το Indigo και παίρνει στη συνέχεια αυτή τη Logan. Για να δούμε. Όσο παίχτηκε δεύτερη και παίρνει. Φύκια. Δεν μου άρεσε πολύ το Sylvanas Play εδώ. Το Sylvanas Play, άμα το συνδυάζει με Brawl για να πάρει δεύτερο, ουσιαστικά νομίζω εξασφάλιζε το γεγονός ότι θα έχεις εσύ minions στο τέλος του Brawl, αλλά δεν έγινε έτσι. Ο Indigo λοιπόν αποφάσισε πώς θα γίνει αυτό. Πήρε ένα μικρό ρίσκο και βγήκε. Να τον τρώει κάτω. Αρκετά ψηλά πλέον ξανά ο Indigo. Έχει και ένα τόν στο χέρι του, πολύ σημαντικό. Και υπάρχει θέση εδώ, Λόγκα. Ναι, πρέπει να το κατεβάσει πάλι. Παίχτηκαν και τα δύο Hillbots, τέλος το Hill. 17 damage στο χέρι του Indigo. Στο board και στο χέρι. 6, 4, 10, 16. Παραπάνω είναι, 19 είναι. Αν παίξει τα δύο Hellfire, χωράνε. Α, ναι, έχει κατέβει το ένα Hellfire, ναι, είναι παραπάνω. Αλλά ακόμα είναι στα 22 Logan. Παρ' όλα αυτά κοντά ο Indigo. Αν μπορέσει να επιβιώσει αυτό το γύρο, υπάρχει Belcher. Ναι, μπορεί να κρυφτεί πίσω από τον σίγουρα. Να δούμε τώρα πώς μπορεί να βγάλω από εδώ αυτό. Ναι. Να δούμε πώς μπορεί όμως και τι θέλει να κάνει με τον board αυτό. Είναι και αυτός αρκετά χαμηλά. Ναι, βέβαια, και αυτός τώρα θα πάρει τα ρίσκα. Είναι ωραίος γύρος αυτός. Και η μάχη είναι πολύ δυνατή από την αρχή, ναι, όπως αναμενόταν. Όποιο deck κερδίσει τώρα θα είναι πολύ σημαντικό. Βέβαια. Θα στήσει το tempo για όλο το series. Το ποιος θα πάρει αυτή τη νίκη. Κουνάμε την νίκη. Πάλι πάμε σκηνάκι από τον Indigo. Για να δούμε τι θα σκεφτεί να κάνει. Ίσως βάλει board, αλλά θα βάλει τον Brawl σίγουρα. Έδειξε ο Logan ότι δεν έχει Brawl, αντιμετωπίζοντας τα threats, έκανε τον bait του πάλι. Και ίσως να πέσει εδώ ο Indigo στο trap, έπεσε στο trap.
Full face. Ναι. Full face λοιπόν. Έπεσε Από στο Indigo. τράπεδο ο Indigo. Με αυτό το damage που έχει στο χέρι του λέει θα πάω να το παίξω. Ναι, παρ' όλα αυτά, τώρα εδώ στο Brawl θα δώσει μεγάλο value. I can take the hit. Στη Maiden δεν θα πάει για Brawl. Δεν θα πάει για Brawl πάλι εδώ. Μπορούσε πολύ εύκολα να πάει για Brawl εδώ ο Logan. Και πάλι είναι δύσκολα. Και πάλι ήταν δύσκολα με τον Brawl. Θα βγάζει και τον Belcher. Είχε καλές πιθανότητες. Δεν ξέρω. Παρ' όλα αυτά με τον Brawl θα έμενε στο 12 live. Με ένα μήνυμα του αντιπάλου η χειρότερη κάτω. 6 και 2, 9. Ένα τεσάρι. Ναι, ήταν καλύτερα τα chances. Τώρα δεν ξέρω τι θα κάνουμε. Για να δούμε. Καθαρίσιμα αυτό. Υπάρχει ένα execute εκεί. Οπότε λογικά θα καθαρίσει πολύ πράγμα. Δεν το σκύβω έξι. Παρ' όλα αυτά είναι αρκετό το damage που έμεινε για τον Indigo. 9, 6, 10, 15, Όχι. 3 και 3, 6 και 3, 9 και 6, 15. Για ένα. Για ένα λοιπόν, ένα one damage of lethal, πολύ ωριακό. Και τον draw του Indigo πολύ κακό επίσης. Μπορεί να τα πάρει εδώ πέρα για να ψάξει κάτι ακόμα, αλλά τι θα μπορούσε να είναι αυτό. Dark Bomb δεύτερο. Ναι, νομίζω έχει παίξει ένα Dark Bomb. Είμαι σχεδόν σίγουρος. Τον είδαμε να το παίζει ένα BGH, αν δεν κάνω λάθος. Ναι, οπότε δεν έχει νόημα. Θα πάρει παρόλα αυτά Shadow Flame. Σημαντικό draw. Ναι, θα καθαρίσει. Μπορεί board. να μην μπορεί να σκοτώσει τώρα, αλλά μπορεί να καθαρίσει το board. Ναι, ήταν καλό το draw που έκανε εδώ. Πολύ δυνατό draw λοιπόν. Το Shadow Flame καθαρίζει το board. Μένουν κάτω και τα δύο Healbots. Τρελό value αυτά Healbots. Τι damage έχουν βάλει, τι heal έχουν δώσει. Τώρα πάμε. Αν δεν παιχτεί το Brawl, εδώ έχουμε Lethal. Και τώρα σίγουρα θα παιχτεί Brawl. Και ελπίζει. Όχι, ούτε Δεν καν. φοβάται, δεν ξέρει. Μα πού να ξέρει τόσο damage στο Ναι, χέρι ναι. του αντιπαλού του. Έχουμε Lethal εδώ. Είναι lethal εδώ. Φτάνουμε λοιπόν σε αυτό το σημείο. Τώρα θα παίξει όλα τα SEA εκεί πέρα ο Indigo. Και έχουμε εδώ ένα 0 σε ένα matchup το οποίο κανονικά έπρεπε να το έχει κερδίσει ο Logan. Ναι, η αλήθεια είναι ότι ο Logan είχε deck για να κερδίσει αυτό το deck του Indigo. Παρ' όλα αυτά πήρε κάποια ρίσκα τρελά. Ο Indigo του βγήκαν. Never Brawl, όντως. Δεν ξέρω. Το Logan Brawl του μείνε στο χέρι. το θέλει πάρα πολύ αυτό το Brawl. Ισχύει. Λοιπόν, ένα 0. Εντάξει, τώρα δεν μπορεί να ξέρει ότι ο αντίπαλο σου έχει τόσο πολύ damage στο χέρι. Εντάξει, σαν handlock. Ξέρεις, μερικές φορές κάποια plays που γίνονται μπορεί να τα βλέπουμε εμείς με ανοιχτά χέρια για να φαίνονται αστεία, αλλά δεν είναι έτσι. Και ο Logan έπαιρνε κάποια risks εδώ πέρα υπολογίζοντας το τι μπορεί να έχει ένας handlock, έτσι. Ένας handlock. Και ξεκινάει το ίδιο παραμύθι που ξεκίνησε χθες. 1-0 Indigo. Λοιπόν, αντιστρέφονται οι ρόλοι. Warrior από Indigo αλλά ξέρουμε ότι ο Warlock του Logan είναι αυτός ο Dragon Log, Ναι, Maligos Lock που λέμε τελευταία. ο οποίος έχει πάει μια χαρά μέχρι τώρα για τον Logan. Και πάμε να δούμε αν μπορεί να του δείξει τώρα εδώ πέρα ο Indigo Fire Warax στο χέρι. how it's done. Καλό drop αυτό για τον Indigo να αντιμετωπίσει τα Elite Threats. Είναι όμως και ο Warrior του Indigo δεν είναι control όπως είναι του Logan, αλλά είναι patron. Το έχουμε δει, μας το μαρτυράει και η... Το draw εκεί. Ναι. Ο γκνόμου Indiana Jones. Λοιπόν, τυμπώνεται το Fire Warax κατευθείαν όπως είπαμε να αντιμετωπίσει τα Elite Threats. Και αυτό θα γίνει. Όχι στο early board control, λέει λοιπόν ο Indigo στο Logan. Ξεκινάει εδώ με tap. Έχει στον άλλο γύρο άμα θέλει Twilight. Εντάξει, ο οποίος δεν μπορεί να αντιμετωπιστεί εύκολα αυτή τη στιγμή με το χέρι του Indigo. Θα είναι καλό drop δηλαδή μετά. Άξιο να κρατήσει coin για Thorizon και πάει με ένα απλό heal. Εδώ δεν έχει και play ο Indigo, έτσι. Βαρύ το χέρι του Indigo γενικά. Παρ' όλα αυτά, να δει άλλα πράγματα. το καθυστερεί, μην θέλοντας να δείξει τον αντίπαλο του ότι δεν έχει χέρι. Και κυρίως θα ήθελε να δει κάρτρο, το οποίο δεν το έχει δει καθόλου. Ακριβώς. Όπως έχουν τα πράγματα, είναι λίγο Λοιπόν, θέμα θα αυτό. μπει για το άλλο, τελικά δεν θα περιμένει. Ίσως έπιασε το νόημα ότι δεν υπάρχουν πολλά threats στο χέρι του Indigo. Για να δούμε. Το draw αυτό του Indigo τώρα θα είναι σημαντικό. Η πρώτη inventor λοιπόν τώρα. Δεν βοηθάει πολύ να αντιμετωπίσει αυτό ο Δράκος βέβαια. Όχι. Καθόλου. Και στο 4 θα πάει να τραβήξει κάρτα όπως το βλέπουμε. Δεν έχει επιλογές εδώ ο Indigo έτσι κι αλλιώς έχει κάνει relinquish στο board control. Pass me that Arclight spanner. Για να δούμε την καρτούλα. Άρμος. Άρμος. Εντάξει.
Άλλο κάτω να υπάρχει να Ο Logan το βλέπει ότι δεν μπορεί να αντιμετωπιστεί βέβαια αυτός ο Drake και το έχει αυτό το. Θα πιέσει όσο περισσότερο μπορεί τώρα. Με αυτόν τον Drake. Βλέπουμε χείλ εκεί. Άλλο ένα body Να, ο κάτω. Belcher, δεύτερος Belcher λοιπόν. Να κόψει λίγο τη φόρα του Logan με Belcher. Εντάξει, θα τραβήξει η καρτούλα με τον Belcher ο Logan. Αλλά η φορά θα κοπεί σίγουρα. Και θα αρχίσει να κρύψει και ένα Thorizon πιθανότατα πίσω από τον Belcher στον επόμενο γύρο. Και Ο Belcher θα φύγει τώρα άμεσα. Με Mortal Coil. όντως θα μείνει όμως το σλατζάκι εκεί πέρα να κρατήσει λίγο, να βαστίξει. Ακριβώς αυτό γίνεται λοιπόν. Να και το Coil, θα τραβήσει μια κάρτα. Έτερος Belcher. Χωρίς καλό play ο Logan, θα πάρει Soulfire, δεν βρίσκει κάτι ακόμα. Και γυρνάμε στον Indigo που εδώ πέρα νομίζω ο Thorizon Play είναι καλό, αλλά δεν έχει στο χέρι του Patron. Το οποίο είναι σημαντικό, θα ήθελε να παίξει το Thorizon σε συνδυασμό με Patron. Παρ' όλα αυτά, εντάξει, θα κατέβει εκεί το κόστος του Whirlwind του Gromas έχει καλά. Υπάρχει ψωμί, το σκέφτεται το Indigo. Ναι, θα τον παίξει πιστεύω. Είναι πολύ καλό carry play. Είδε και όλα στο Indigo ότι δεν υπήρχε άλλη απάντηση σε αυτό το 1-2 taunt από τον Logan, από το χέρι του Logan. Έπαιξε απλά ένα tap. Που λέει μπορεί να κρυφτεί ακόμα. Έτσι ακριβώς αυτό που έλεγα πριν, ότι μπορεί ακόμα και να γίνει τεράστια ζημιά εδώ. Να μείνει δηλαδή ο Thorizon παραπάνω. Για να δούμε. Και θα πάει κόντρα Thorizon εδώ. Κόντρα Thorizon σημαίνει ότι δεν θα αντιμετωπιστεί. Ο υπάρχον Thorizon του Indigo, το οποίο μπορεί να είναι τεράστια καταστροφή εναντίον Patron Warrior, έτσι. Ναι, γιατί δεν ξέρω γιατί δεν το κάνει το play με το Azure Ναι. και το Mortal Coil. Πάλι δεν αντιμετωπίζει το Thorizon. Ναι. Δεν Όχι, μπορεί πρέπει να να πάει τα χειρότερα τώρα. Ουσιαστικά αυτό είναι το πρόβλημα τώρα. Πρέπει να κάνει τα έσχη για να ντυλάρει με το Thorizon. Τραβήξει και την καρτούλα. Κάνει τα έσχη πάνω κάτω, δηλαδή χάνει τελείως το board control. Δεν βάζει τίποτα on board αυτό το γύρο. Θα πάει και τα tap. Και αυτό τον ευνοεί πολύ το Warrior. Θα πάει ένα Hillbot. Μπορεί να απλώσει τραχανά τώρα εδώ πέρα ο Indigo. Για να δούμε αν θα το κάνει. Θα πάει ένα Belcher απλά. Και κάποιο. Νομίζω ότι ο Logan εδώ όπως τον βλέπω τώρα από την κάμερα χρειάζεται και ίσως κάποια μάσκα προσώπου, κάποιο αγκουράκι. Βλέπουμε σακούλα. Ναι, υπάρχει. Λοιπόν, Inventor. Να δούμε πρώτα την κάρτα. Και άλλο Whirlwind. Belcher. Τώρα αυτό είναι το κακό. Με μειωμένα κόστη βάζει πράγματα ο Indigo σε γεννό board. Είναι στα Thorizon και από Logan. Έχει μεγάλο χέρι και ο Logan, θα μειώσει το κόστος σε πολύ σημαντικά πράγματα. Και αυτός θα έχει τώρα ευκαιρία να κάνει καλά. Τώρα αρχίζει το damage να είναι υπερβολικό στο χέρι του Indigo. Ναι. Ο Gromas έχει φτάσει στο 7 κόστος. Ψάχνει ένα Patron οπωσδήποτε ο Indigo σιγά σιγά. Για να δούμε πώς θα αποφασίσει να ντυλάρει με το Thorizon. Δεν το συζητάμε ότι αυτός ο Thorizon θα το κάνει. Death's Bite και Taskmaster τελικά θα είναι η επιλογή. Ναι. Θα βάλει και άλλο board κάτω, να έχει ένα γενικό. Να έχει ένα reach παραπάνω. Καλό board. Έχουμε τώρα Azure και Fire Incoming. Θα πάει και ένα Implosion. Πολλές απαντήσεις αυτή τη στιγμή στο χέρι του Logan. Το θέμα είναι να βρει το σωστό τρόπο. Δεν υπάρχει silence, κάτι να μπορέσει να αντιμετωπίσει τον Belcher. Φοβάται ο Logan, βλέπω εδώ. Hillbot. Υπάρχει ένα φόβος. Hillbot Belcher. Θα τις κρατήσει τις απαντήσεις για πολύ damage. Έτσι, ξέρει ότι έχουν μειωθεί πράγματα στο χέρι του Indigo πάρα πολύ. Μπορεί να πάθει τρελά εμφράγματα, γι' αυτό κάνει ό,τι μπορεί. Το Hillbot και ο Belcher είναι μια καλή απάντηση σε Patrons. Παρ' όλα αυτά, το 1-2 που θα βγει από το Belcher δίνει κάποιο enabling. Βέβαια δεν τραβάει τους Patrons του ο Indigo. Πολύ σημαντικό αυτό για τον Logan. Τον κρατάει στη ζωή. Hidden Soul διατηρεί πολύ σημαντικό προβάδισμα. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί ο Indigo δεν μπαίνει δυνατά. Εγώ παίζει να μπαίνα δηλαδή με Gromas και να κρατούσα στο χέρι μου τον Ghost Commander. Γιατί πολύ απλά ξέρει ότι δεν έχει πολλά tons. Φοβάται του Twisted Nether μάλλον. Μόνο αυτό, δεν έχει πολλά tons ο Logan. Ναι. Και έχει χάσει ήδη τον Belcher. Δηλαδή ίσως να έπρεπε να έχει μπει ήδη δυνατά. Πάμε να δούμε. Γιατί τώρα θα το κάνει το clear κάποια στιγμή ο Logan όμως. Προτιμάει να κρατήσει το board control, κατάλαβες. Θα γίνουν τα clears τώρα. Κάποια στιγμή θα το χάσει το board control. Για να δούμε.
Implosion πάνω του δεν γίνεται. Τι, δεν θέλει να αφήσει να φορτώσει άλλο άρμο, παρόλα αυτά. Δεν τον βοηθάει καθόλου το RNG εκεί. Όχι, δεν βρίσκει τύχη. Με αζούρ κιόλας κάτω, έτσι. Ναι. Κακό RNG. Frothing τώρα είναι πάρα πολύ δυνατός. Μαζί με Warson Commander. Μαζί με τώρα Wilwin βασικά. Ναι. Και τώρα θα πιέσει λογικά. Warson Commander και Wilwin. Ναι, Θα δώσει τα κόλλια του αυτός ο Berserker. Φόγκαν είχε ανοιχτό Facebook και κλέβει. Αυτά γίνονται όταν αφήνεις όλα τα restrictions ανοιχτά στο chat. Εντάξει, ξέρουμε ποιος είναι ο Τσίλι, μπορούμε να τον πιάσουμε από προσωπικά και να τον σκοτώσουμε. Απ' την άλλη, ναι, εμείς στο community το ξέρουμε έναν. Λοιπόν, τι γίνεται εδώ πέρα. Έχουμε όντως Berserker κάτω και ξεκινάμε τώρα τα... Είναι ήδη τσαρτζαρισμένος ο Berserker. Για να δούμε τον Τάβα. Νομίζω με διπλά Wilwins Pogo. παίζει να τελειώνουν πολλά εδώ πράγματα. Για να δούμε πώς θα φτάσει. Παίζει να τα έχει υπολογίσει ο Ιντιγκό σήμερα, μιλάμε εμείς. Εμείς δεν τα υπολογίσαμε. Ναι, εντάξει. Θα περιμένουμε να δούμε δηλαδή, πραγματικά δεν έχει νόημα. Τεμπελιάσαμε λίγο, θα μας δείξει ο Ιντιγκό. Είναι τρελό λιθαριό. Ναι, έχει και όπλο φορεμένο το Death με Death Bite είναι λίθαρο. 2-0 ο Indigo και δείχνει ο Logan να μην μπορεί να βγει από αυτή την κατάρα που τον θέλει να μην μπορεί να αντιμετωπίσει τον Indigo. Γενικά ο Logan σε αυτό το παιχνίδι πιστεύω άρχισε πολύ να κάνει clear. Ναι, και στο προηγούμενο. Τα κρατάει βέβαια αυτός, να πούμε ότι αυτός ο Lock τα κρατάει για να κάνει ένα και αυτός ένα boom bam, καταλαβες. Ναι. Δεν θέλει να τα χαλάει τώρα τα bombs του και τα λοιπά για να κάνει clear, αλλά εκείνο το Hellfire κάτω. Δεν μπορούσε να τους δίνεις board του βάλουν Frothing στο deck. Τέλος πάντων. Λοιπόν, τελευταίο deck για τον Indigo και θα είναι ο Rogue του. Ο Rogue θα είναι το deck το οποίο θα δυσκολευτεί ίσως περισσότερο να πάρει μια νίκη. Όχι ότι δεν μπορεί, σε σχέση με τα υπόλοιπα θεωρώ. Για να δούμε, θα ξαναβάλει το lock του Logan. Το Dragon Lock λοιπόν ο Logan. Και πάμε να δούμε. Εντάξει, έχουμε δει τα πάντα, μπορούμε να δούμε comeback. Έτσι, ο Logan μπορεί να το κάνει το comeback πάντα. Παρ' όλα αυτά, ο Indigo συνεχίζει το παιχνίδι που έκανε χθες με 2-0, όπως είχε πάρει στο το Logan 3-0 χθες. Για να δούμε αν θα επαναληφθεί. Λοιπόν, πώς θα βλέπεις τα χέρια, πάμε λίγο. Ο Indigo δεν έχει άσχημο χέρι, έχει καλό populate με τον Shredder. Παρ' όλα αυτά το coin είναι στο lock, πάντα κακό για το Rogue. Indeed. Το μόνο class που είναι τόσο κακό. 2 Gang Boss για τον Logan, τα οποία δεν εμφανίστηκαν στο προηγούμενο παιχνίδι. Φτάνουμε στο 3, νομίζω θα παιχτεί το πρώτο και στο 3 το δεύτερο. Ξεκινάει έτσι λοιπόν ο Logan για να δούμε απαντήσεις στο χέρι του Indigo. Εντάξει, μπορεί να πετάξει κάτω τον Θάλνος. Και να πάει backstab και πάλι όμως. Ναι, σίγουρα δύο μικρά θα βγουν. Δύο μικρά, ναι. Μπορεί να τα γνωρίσει και εντελώς. Είναι η αλήθεια. Ναι. Και να ξαναβάλει όπλο. Αυτό θα κάνει πάλι. Dagger up πάλι. Και θα πάει να ρίξει Shredder στον επόμενο γύρο λογικά. Ο οποίος ντυλάρει κατευθείαν με Gang Boss. Θα δούμε και το δεύτερο. Νομίζω πως θα δούμε και το δεύτερο. Εκτός αν ο Logan σκέφτεται ένα hyperplay του στυλ να τα πάει να μην δείξει, αλλά δεν νομίζω. Είναι πάρα πολύ value να μπει δεύτερο τώρα. Ναι. Είναι πολύ value και είναι καλή αρχή αυτή για τον Logan. Teacher. Για να δούμε. Shredder Teacher είναι η σκέψη του Indigo. Νομίζω ο Shredder είναι διότι μπορεί να σκοτώσει μόνο όχι τον Gang Boss. Αυτή είναι η απόφαση. Συμφωνώ απόλυτα. Παρ' όλα αυτά το Drive Bomb θα καθαρίσει άμεσα και ό,τι δώσει λογικά. Ναι, λογικά θα κάνει. Και απλά την ρεπιστή θα βγάλει και 2 imps. Σταθερό board control για τον Logan λοιπόν. Σε αυτό το έρχεται το fan. Δεν θέλει να το δώσει το fan. Δηλαδή, ό,τι σκοτώσει θα ξαναβγεί, απλά θα μειώσει ένα health. Εντάξει, θα βοηθήσει με το Θάλνο στο fan κάποια στιγμή. Ναι. Βασικά μπορεί τώρα με Θάλνος fan backstab ίσως και να τα καθαρίσει όλα. Ανοίγει με Azure παρόλα αυτά. Είναι στήκια αυτά τα Gang Boss όλοι. Λοιπόν, καλόντρο το Mortal Coil.
Όχι, όμως δεν τον απασχολεί το Logan τώρα. Πάει για το Azure. Μία μίσος θα πάρει ή θα μπει το Azure. Παρ' όλα αυτά δεν ξέρω τώρα, τον έχει βάλει σε μια κατάσταση εδώ πέρα περίεργο. Indigo, ίσως είναι λάθος αυτό το place. Θα καθαρίσει ο Indigo τώρα. Ναι. Τώρα έχει clear ο Indigo. Μάλιστα. Για να δούμε τώρα, έχει clear και έχει και αυτή την teacher, η οποία σκέφτεται πώς μπορεί να την κάνει αυτό ακριβώς σκέφτεται, αλλά τελικά δεν νομίζω ότι χωράει teacher, δυστυχώς, για το clear. Ήθελα να παίξει τον... Θέλει να βάλει και ένα μήνυμα στο board. Ο Indigo σε αυτό το γύρο θέλει να βάλει κάτι. Να έχει boots on the ground. Thorizan λοιπόν είναι στα play από Logan στο 6, Iron Curve. Σημαντικό. Και εντάξει, ναι, τώρα πρέπει να τον αντιμετωπίσει ο Indigo. Υπάρχει Thalnos Eviscerate, αν δεν κάνω λάθος, indeed. Ναι, εντάξει, υπάρχει εύκολη αντιμετώπιση. Παρ' όλα αυτά για ένα πάλι δεν παίζει το άλλο, δεν παίζει η teacher κάτω. Ναι. Δεν νομίζω ότι μπορεί να το κάνει αλλιώς για να παίξει και η teacher. Ναι, σαν play δεν υπάρχει τώρα, να του δώσει δεύτερο γύρο Thorizan. Θα πάει... Υπάρχει λοιπόν άλλο play. Πάει με oil. Θα πρέπει να το face tankάρει. Okay. Θα πάει με Moori και θα δώσει και 6 μέσα. Ναι, μεγάλο play. Παρ' όλα αυτά, η Dark μου αντιμετωπίζει πολύ εύκολα. Το Farseer εκεί. Θα πάει για Soulfire. Βάζοντας board κάτω. Θέλει να βάλει όσο περισσότερο board γίνεται. Κάνει το kill. Αρκετά κακό. Radiant Rogue. Αντίδραση Logan με το discard του Hillboard, νομίζω τα λέει όλα. Έτσι είναι όμως. Πήρε ένα τέτοιο. Πήρε ένα ρίσκο, ναι. Ένα ρίσκο. Broadcast λέει ο Κέρστ. Κάπως έτσι είναι. Τελικώς λοιπόν και ο Indigo προσπαθεί να κάνει και το clear για 3-0. Για να δούμε. Εδώ πέρα να δούμε τώρα τι μπορεί να κάνει ο Indigo. Υπάρχει και SAP. Επιτέλους αυτή η teacher θα παιχτεί. Νομίζω ότι θα δούμε και το SAP άμα παιχτεί η teacher. Παρ' όλα αυτά δεν έχει δει Belcher ακόμα ο Indigo και φοβάται για τον ένα από τους δύο Belcher ότι θα μπορεί να του κόψει τα φτερά. Για να δούμε, γιατί γενικά δεν υπάρχουν άλλα tons στο deck του Logan. Έκανε misplay μας λένε τα παιδιά. Εγώ big game και καλά, πήγαινα να παίξει big game στο εξάρι. Αυτό λέτε τι έγινε. Ναι, παίζει. Αλλά εντάξει. Θα παιχτεί το SAP λοιπόν. Όντως δεν υπάρχει taunt στο χέρι του Logan. Και τώρα σκέφτεται το Eviscerate, ο Indigo. Ακόμα και Moori μπορεί να πάει αυτό το Eviscerate. Για να δούμε, θα κάνει το clear με Eviscerate, θα το δώσει τελικά. Θα προτιμήσει να βγάλει την SOG, έτσι λογικό. Εντάξει, δεν γίνεται να βάλει το damage τώρα μέσα. Λοιπόν, έχουμε εδώ όμως, μπορεί να κάνει clear. Με Hellfire. Ναι, μπορεί. Εντάξει, πονάει το Hellfire τώρα. Έχουμε μείνει 3 κάρτες στο χέρι του αντιπάλου. Μπορεί να το δοκιμάσει με Azure Hellfire. Τη φάση και με Mortal. Θα πάει με Dark Moon, δεν θα το τολμήσει. Καλύτερο. Έχει τα δύο Mortal Coils, δεν μπορεί να κατέβει άλλο Logan. Είναι ωριακά. Φοβάται πολύ εναντίον ενός Rogue που μπορεί να κάνει οποιαδήποτε στιγμή τη φάση. Ακόμα και αυτό το 1-1 που μένει κάτω είναι πόνος. Ναι, ισχύει. Πάντα το oil είναι oil. Το oil είναι oil. Εντάξει, έχει παιχτεί το ένα oil. Εδώ είναι και το δεύτερο όμως. Sprint τώρα είναι πολύ σημαντικό αυτό. Έχουμε διαφωνήσει για το misplay του Logan. Ο Nibble λέει άλλο misplay. Ήθελε να χωρίσει και τον Dark. Ότι έδωσε το big game όντως για τον Buddy. Εντάξει, τέλος πάντων, παιδιά. Θα ρωτήσουμε τον Logan τι misplay έκανε. Και αυτός φαίνεται απογοητευμένος από το play του πάντως, σίγουρα. Ναι, η αλήθεια είναι ότι παίζει να κάνει ένα misplay. Φαίνεται όντως απογοητευμένος. Και όχι για το ότι πέταξε το Soulfire. Θα τα δούμε, θα το ρωτήσουμε. Θα παιχτεί sprint. Κακό πάντα να το βλέπεις. Καλό σαν 13 health χωρίς τίποτα κάτω για το ότι θα ζήσεις αυτή τη στιγμή. Και επιλέγει Thalnos εδώ να βάλει κάτω Indigo. Ναι, εντάξει, για να το δείξει άλλη μια κάρτα, να πάει στις 5.
Για να δούμε επιλογές τώρα το Logan έρχεται ένα Implosion, το οποίο εντάξει, οκ, δεν είναι πολύ of consequence, θα τα πάρει. Το damage του Logan αυτή τη στιγμή είναι 6, 10, 15 μπορούσε να βγάλει. Θα καθαρίσει λοιπόν όπως το board, θα κάνει deny και το θα κάνει την προσευχή του σε αυτές τις 5 κάρτες που τράβηξε ο Indigo να μην έχει βγάλει κάπως lethal. Το fan καθαρίζει το board, παρόλα αυτά δεν μπορεί να σκοτώσει αυτό το γύρο νομίζω. Όχι, δεν μπορεί, θα τραβήξει μια κάρτα όμως να δούμε. Για να δούμε τον draw. Azure Drake, θα πείσει σίγουρα τον Agent και Shredder. Εντάξει, δυνατό board control για άλλη μια φορά από τον Indigo, πρέπει να ρωτήσει το board αυτό ο Logan τώρα. Και αυτό που έλεγες και πριν, σε αντίθεση με τον... Μαλίγκος εδώ. Μαλίγκος. Όχι. Σε αντίθεση με τον Handlock, αυτός ο Dragon Lock δεν έχει πολλά tons. Ναι, δεν έχει. Δύο Berserk τους οποίους δεν τους έχει δει ο Logan. Έχει κάνει μέψει αυτό το παιχνίδι, να πούμε την αλήθεια. Θα μπορούσε να πάρει κάποιος από ένα Berserk. Υπάρχει βέβαια δεύτερο sub στο χέρι του Indigo μετά από αυτά που τράβηξε. Τι γίνεται εδώ, ο Τσο αλλάζει λίγο τα δεδομένα. Ο Τσο εδώ πέρα δίνει υπερλίθαλ. Το παίρνει ο Indigo 3-0. Πω σε ένα series το οποίο, τι να πω, νομίζω ότι παίξανε πολύ τα mind games. Έτσι. Swipe 3-0 από Indigo, παίξανε πολύ τα mind games. Ειλικρινά δεν θεωρώ ότι τα decks του Indigo ήταν τόσο καλύτερα για να φάει και swipe μάλιστα. Εντάξει, εγώ ξαναλέω ότι δεν είναι εδώ σίγουρα κάποιος Belcher που θα βοηθούσε να με ακολουθήσω. Εντάξει. Αυτό μου αρέσει όμως όταν συμβαίνει στο Hearthstone, το Hearthstone, sorry. Διότι δείχνει ότι το παιχνίδι, παιδιά, δεν είναι μόνο τραβάω καρτούλες, παίζω καρτούλες. Υπάρχει και άγχος, υπάρχουν και φάσεις τώρα για η προϊστορία των δύο παιχτών. Εντάξει, ο Indigo μας απέδειξε ότι είναι πολύ δυνατός παίκτης. Μπράβο, συγχαρητήρια. Ναι. Έχουμε τον νικητή. Συγχαρητήρια, θα τον φωνάξουμε εδώ πέρα να μιλήσουμε μαζί του. Δεν τον έχουμε δει για καθόλου το stream. Θα πάω τώρα να τον φέρω. Συγχαρητήρια να πούμε εμείς. Όχι μόνο παίρνει θέση και τα χρήματα, αλλά είναι και αυτός ο οποίος είναι πρώτος. Και μπορεί να πει ότι κέρδισε ένα Road to Nationals και μάλιστα με αντίπαλο το Logan στο τελικό. Πάω να τον φέρω για να μας πει δύο λογάκια. Μείνετε για να τον ακούσετε. Επιστρέφω αμέσως. Entertain our guests, Gromps, όσο λοιπόν. Δεν νομίζω να χορέψω κιόλας, δεν θα το θέλανε. Λοιπόν, εντάξει, ωραία. Περιμένουμε λοιπόν τον Άκα εδώ να γυρίσει με. Ακά! Παιδί, μικρέ. Ωραία, γύρισε ο μικρός. Φέρει και τον Logan μαζί. Να έχουμε έτσι και μια κουβεντούλα, ξέρω εγώ. Να λέει τα δικά του εδώ να μιλάει και ο Indigo. Λοιπόν, εντάξει, ό,τι και να λέμε, ο Logan έφτασε τελικό. Δεν έχει σημασία. Συγχαρητήρια και στους δύο. Εντάξει, ο Indigo το πήρε. Η ιστορία θυμάται πάντα τον νικητή, αλλά συγχαρητήρια και στους δύο πραγματικά γιατί πήραν θέση για τη ΔΕΘ, Διεθνής Έκθεση Θεσσαλονίκης, το Σεπτέμβριο. Το οποίο θα είναι το National. Πολύ δυνατοί παίχτες και οι δύο. Ελπίζουμε να τους ξαναδούμε και μεταξύ τους να παίζουν. Τώρα με το που έρθει ο Indigo θα τον ρωτήσουμε λίγο γενικά πώς του φάνηκε η τόση εύκολη επικράτηση. Ήταν πάρα πολύ εύκολη η επικράτηση του Indigo και τις δύο φορές που παίξαμε τον Logan. Για να δούμε τι θα μας πει γι' αυτό και αν θα έχουμε εδώ λίγο πανηγύρι για να γουστάρουμε, να δούμε τι θα πει και ο Logan. Ιδρυματικέ θα έχετε συνέντευξη με τον Indigo. Τώρα αυτό ακριβώς κάνουμε. Σας έχουμε κακομάθει μάντακους με τα giveaways. Έχουμε έρθει στη Θεσσαλονίκη γυμνή. Δεν έχουμε κανένα giveaway. Λοιπόν, αγχώνεται να μιλάει σε κοινό. Εντάξει, να τον ξαναχώσουμε εδώ, να τον βάλουμε κάτω. Έχουμε και τον αρνητικό που είναι μεγάλος φαν του Indigo από ό,τι βλέπουμε επίσης, εκτός από σένα. Ακούω ήδη Logan να έρχεται και μπορώ να τα αυτιά μου. Έχουμε άνοιξε η πόρτα. Και ναι, πρώτος μπαίνει ο Logan, δεν ξέρω γιατί, θα πρέπει να μπει δεύτερος, έχασε. Και χάσαμε εμείς κλικ, Πού ξέρω Λογκανιά. Λοιπόν, Indigo. Κάτσε. Shit. Βασικά, έλα, κάτσε από εδώ. Θα βάλω εδώ τον Άκα που θέλει να παίρνει για λίγες συνεντεύξεις. Εγώ πήρα τον Logan πριν. Μας είπαν εδώ ότι ντρέπεσαι. Εντάξει, δεν είμαι εξηγημένος με το φακό. Τον είδαμε εδώ stream αρκετά σε αυτό το τουρνουά, οπότε εντάξει τώρα συνεχίζει σιγά σιγά. Indigo, συγχαρητήρια καταρχήν. Welcome to the scene, να πω εγώ. Μίλα μας λίγο, μιας και δεν έχουμε συζητήσει καθόλου, πριν πιάσουμε το τι έγινε στο game, μίλα μας λίγο για την ιστορία σου με το Hearthstone. Πότε ξεκίνησες να παίζεις, γιατί δεν σε ξέρουμε. Ξεκίνησα περίπου στον beta βασικά ένα μήνα πριν βγει online. Είχε ένας φίλος μου βασικά το έπαιζε και πήρε εκεί του αδερφού μου το account, γι' αυτό έχει και χάρη άμα δεις, ενώ με λένε Λεωνίδα. Και άρχισα να το παίζω επειδή μου άρεσαν παιχνίδια με κάρτες και τέτοια. Δεν έχω παίξει άλλο online, αλλά είναι το πρώτο. Και σιγά σιγά
Πορώθηκα, έβαιζε ladder και μάθαινα. Και ασχολείσαι με τον game από ό,τι έχω Και- δει. Παίζεις ναι. και στο ladder είσαι ψηλά, έτσι είδα. Έπεσα Legend. λίγο, αλλά Εντάξει. εντάξει. Είχες Συμβαίνει. τουρνουά τώρα, είχες τουρνουά. Ήσουν απασχολημένος. Εδώ πέρα βλέπω και τα fanboys δίνουν. Έχεις εκεί. Τι έχεις να πεις? Όλοι οι συγκεκριμένοι φίλοι είναι, δεν είναι τυχαίοι. Ο ρηματικός ο μανατζέρ. Ναι. Είναι συγκεκριμένοι όλοι οι φίλοι γι' αυτό. Κι άλλο ένα παιδί εκεί με ροζ είναι τέτοιο. Πώς το λένε. Ξεκαθαρό, ναι. Ναι. Όλοι είναι από την περιοχή μου. από τη Λοιπόν, Σύνοδο. ήταν ένα πολύ stable play από την αρχή του τουρνουά. Σε παρακολουθήσαμε όσο μπορούσαμε και εμείς. Είδαμε να παίζει καλά, είδαμε να παίζει εξοικειωμένα με τα deck σου πάρα πολύ. Ποιο είναι το deck που παίζει περισσότερο τώρα, Ladder, αυτό που σε πάει και ψηλά? Όχι. Όχι. Patreon έπαιξα πρώτη φορά αυτή την εβδομάδα. Πήγε πολύ καλά και είναι λίγο εντάξει. Το deck είναι πάρα πολύ δυνατό. Με ποιο δηλαδή? 22 που με είδες χθες Ναι. ήταν με Σάμαν εδώ πέρα. Στο καφέ μέχρι να ξεκινήσει το τέτοιο. Mid-range Σάμαν. Δεν κλείσει. Για το decklist Shaman του Indigo μπορείτε να απευθυνθείτε σε μένα και πωλείτε προς 5 ευρώ όπως έλεγε ο Gloth πριν. Μάλιστα, Shaman. Γενικά, Shaman Works, παιδιά. Warrior Warlock γενικά σαν class. Από την Warrior αρχή του Warlock, παιχνιδιού. Handlock και Control Warrior. Εντάξει. Απλά Πιο Να κοντρολοειδής. μιλήσουμε λίγο για το game, για το πρώτο παιχνίδι που ήμασταν όλοι σίγουροι ότι θα το πάρει ο 2 Big Game Hunter, 2 Brawl. και, είναι ο λόγος που έπαιξα διαφορετικά από ό,τι παίζουν όλοι Handlock εναντίον Έκανες έπαιρνε τέτοιο, ρίσκα. εναντίον Control. Ναι. Επειδή Έπαιρνες πολλά ρίσκα. Ναι, επειδή έχουμε παίξει πολλά παιχνίδια και ξέρουμε όλες τις λίστες μεταξύ μας, ήξερα ότι έπαιζε Silence, δύο Brawl έπαιζε χθες, δεν ξέρω σήμερα είχε 2 Brawl, 2 Big Game. Οπότε αν το πήγαινα σε κλασικό Control Handlock, θα είχανα λογικά. Και είδα και στο χέρι μου στην αρχή μου ήρθε Watcher All και είπα να το δοκιμάσω να πουσάρω damage από την αρχή Το είδαμε και αυτό το play. για να μην τον δώσω χρόνο να τραβήξει όλες τις κάρτες που χρειάζεται για να νικήσει. Το πήγα έτσι, μετά Παρ' όλα αυτά να πούμε εκεί πέρα στο Και με τα υπάρξει Hellfire. και ο Logan είχε clear με 2 Brawl. γύρους. Όχι, θα είχαν πολλά σπέρες από το χέρι του, τα οποία χρειάζεται ο συγκεκριμένος. Ναι, δεν έβαλα κάτι πολύ δυνατό για να Είχες κάνει πάντως spell αυτό. bot Ναι. συνεχώς, που μετά το αξιοποίησες με το Frothing και το Δεν έκανε Whirlwind, extend, αλλά γενικά είχε να σου κάνει clear board και να μην είχες όλη αυτή τη φάση με τον Frothing και το Whirlwind. Θα μιλήσουμε και με τον Logan μετά. Ναι, θα το συζητήσουμε και αυτό. Όπως και κάποιες επιλογές που κράτησε στον Brawl αρκετά Logan στο χέρι. Και του μείνε τελικά. Θα το συζητήσουμε μετά με τον Logan. Να μιλήσουμε λίγο με τον Indigo τώρα. Τόσο να του λέει ο Γκρόμς, ο οποίος σηκώθηκε για να του κάνω εγώ συνέντευξη, αλλά τελικά θέλω να το κάνει αυτό. Μια βαρέα είμαστε. Λοιπόν, ναι, λοιπόν, αυτό βλέπαμε ότι και από τα προηγούμενα παιχνίδια έκανε σταθερά plays, μια χαρά, δεν είχες άγχος, πήγαινες κομπλέ. Πόσο έχεις εντρυφήσει στο format αυτό το Conquest και πόσο σου αρέσει και πόσο το έχεις κάνει train, ας πούμε. Να πω την αλήθεια, δεν το έχω κάνει καθόλου train. Έχω παίξει 3 τουρνά σε αυτό. Δεν έχω προπονηθεί με κανέναν σε αυτό το τουρνά. Δεν ξέρω ακριβώς. Από ό,τι έχω καταλάβει, ότι άμα κάνεις target ένα deck, μπορείς να πάρεις τουρνά κάπως έτσι. Αυτό είναι κακό μου Το λένε φαίνεται. όλοι. Αυτό Ναι. που λέγαμε ότι είναι αδυναμία του format από την Ναι, πρώτη ότι μέρα το μπορείς να λέγαμε κάνεις εμείς. target ένα συγκεκριμένο deck και να πάρεις όλο το παιχνίδι. Όπως είναι τώρα το Meta, όπως έχει διαμορφωθεί, βλέπεις ότι είναι κλειδωμένα τα πράγματα, δηλαδή είσαι πολύ περιορισμένο στα decks τα οποία θα διαλέξεις αυτό το format. Νομίζω, ναι. Δηλαδή πιστεύω- δεν μπορείς να βάλεις κάτι Έχει, άλλο μέσα. από deck είναι, από class είναι Warlock. Νομίζω αυτά τα δύο πρέπει όποιος κατεβαίνει στο τουρνά να το κατεβάσει. Και μετά ο Warlock έχει επιλογές. Έχει πάρα πολλά deck. Έχει διαφορετικά είδη deck που παίζονται. Ναι. Ναι. Τώρα ο Warrior, εμένα μου αρέσει πάρα πολύ control, αλλά δεν κατέβασε γιατί πιστεύω ότι ο πατρόν είναι σπασμένο. Ναι, ναι, είναι σπασμένο κόμπο. Είδαμε το Rogue. Ενδιαφέρον λοιπόν ο Rogue. Δεν εμφανίζεται πολύ το τελευταίο καιρό. Εντάξει, που και που κάνει καμιά εμφάνιση. Πώς και αποφάσισε το Rogue. Χθες ήθελα να αλλάξω το Freeze Mage επειδή χθες δεν μου πήγε και τόσο καλά. Πήρε game αλλά έχανε αρκετά. Και ήθελα να βάλω ένα deck που να μην χάνει από κάρτες όπως Big Game Hunter και τέτοια. Και να είναι καλό εναντίον του Zoo. Επειδή κατέβασαν πάρα πολύ Zoo από ό,τι είδα. Ο Rogue ήταν η πρώτη επιλογή που μου ήρθε στο μυαλό. Δοκίμασα χθες λίγο στο Ladder, είδα ότι πήγε καλά. Πήγε Το κόμπο. κατέβασα. Οπότε αυτό. Αυτό που λέγαμε και πριν, τιμωρήθηκαν πάρα πολλοί οι παίχτες οι οποίοι κατέβασαν Paladin Paladin Druid. και Druid, έτσι, οι οποίοι Ναι. πρόσφατα ήταν μέσα στο Meta και τώρα φαίνεται να τους έχουν σπρώξει στις άκρες, να έχουν βγει εκτός. Θεωρείς ότι ήταν λάθος επιλογή? Ναι, δεν είναι. Ούτε ο Paladin έχει πολλά κακά matchup. Και ο Druid. Ο Druid είναι παίχτης που νικάει ή χάνει μόνος του, τέτοια βάση. Άμα δεν έχεις Wild Growth μπορεί να χάσει και τα 3 παιχνίδια. Ναι. Ωραία, λοιπόν, θα σε δούμε στη ΔΕΘ, σίγουρα λοιπόν, έτσι, το Σεπτέμβρη.
Έχεις το εισιτήριο εξασφαλισμένο στη βαλίτσα. Θα του δώσεις τα λεφτά μου stream, έτσι. Πάμε. Δεν θυμάμαι Φίλε, Πάμε λεφτά μου stream, πληρώνει η Γκουλντά. Βεβαίως, να δούμε αυτά, να βλέπουμε εδώ πέρα τι πέφτει το χρήμα. Dirty eSport dollars. Έτσι. Αφορολόγητα και καθαρά. Αυτό. Για τον κύριο. Από την πορτοφόλα βλέπεις βγαίνουν κατευθείαν. Το φόρο του Γκουλντά εδώ. Πορτοφόλι Γκουλντάν. Γκράτς bro. Και ισανότερα και περισσότερα τουρνουά και καλές συμμετοχές. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσουν μαζί μας και ήρθες στο τουρνουά. Και για το τουρνουά που διοργανώσατε. Να είσαι καλά. Είμαι σίγουρος ότι θα σας ξαναδούμε στα τεκδενόμενα του Hearthstone σύντομα και σίγουρα θα σε δούμε και στη δεύτερη. Ευχαριστούμε. Αναφέρουμε λίγο τον Λουγκάν. Κάτσε χρυσομούση. Έλα τον Μπρά. Yo! Καλώς τον welcome back. Τι λέγα πες. Μία πρόταση θα σου πω. Ο καλύτερος παίκτης σε αυτό το Best of 5 νίκησε. Έπαιξε καλύτερα από μένα. Ναι. Το πρώτο game κράτησα τον Brawl που έπρεπε να το παίξω. Δεν έπρεπε να το παίξω πιο νωρίς. Μιλάμε μαλακίες. Το Brawl δεν έπρεπε να το παίξω πιο νωρίς γιατί δεν είχα στο χέρι μου removal και οτιδήποτε μου κατέβαζε μετά σε Giants, σε μεγάλη απειλή. Και ακόμα 2 Giants και έναν Drake. Γι' αυτό κράτηθηκε και το Brawl πάρα πολύ στο χέρι μου. Δεν τράβηξα ούτε damage, δεν τράβηξα ούτε τέτοιο. Έκανα ένα misplay, μάλλον ότι το misplay που έκανα ότι είχα ένα turn για Brawl, έπαιξα greedy, ήρθε ο low fab μετά και μετά δεν είχα ξανά ποτέ καλό Brawl. Και δεν εννοώ μετά τη Sylvana, γιατί πολλοί μου λέγανε πάνω για τη Sylvana και όχι, και δεν κάνεις Brawl όταν έχεις τη Sylvana και άλλος έχει Super Board. Γιατί πιθανότατα να του μείνουν 2 ή 1 mob στο τέτοιο, υπήρχε Belcher κτλ. Δεν μετανιώνω ούτε ότι έφαγα τόσο πολύ damage από τον Acid Watcher, γιατί μπορούσα να το κάνω remove, δεν τον έκανα. Γιατί δεν ήθελα να ξοδέψω πράγματα στο Watcher, μετά θα μπορούσε να φύγει out of control τελείως ο Warlock και είχα και 3 armor up. Είχα ένα shield block και 2 shield maidens. Δεν με ένοιαζε το damage. Ναι, έφαγες πολύ damage, αλλά εντάξει, μετά μαζεύτηκε. Δεν με ένοιαζε εκεί, έκανα misplay. Ναι. Στο turn που σου είπα. Το Big Game Hunter θέμα εξηγήστε να μας πει τι έγινε με το Big Game Hunter εκείνο που καταστράφηκε. Ναι. Παιδιά, έκανα misplay. Το τρίτο game. Γιατί πήγαν δύο-τρεις διαφορετικές απόψεις για το τι misplay ήταν εκεί πέρα. Το misplay. Είναι 7 ο άλλος, όχι, δεν νομίζω. Δεν μπορώ να μετρήσω μέχρι το 7. Dark Bomb ήθελα να κάνω, αλλά έκανα τέτοιο. Soulfire. Έκανα Dark Bomb, ήθελα να πατήσω ήταν ακριβώς δίπλα. Ναι. Ήθελα να πατήσω το Dark Bomb, γλίστησε το mouse, πάτησα το BGH. Και δεν είχες μάνα μετά να παίξεις Dark Bomb. Γιατί άμα έπαιζε εκεί Dark Bomb, άμα είδατε πώς πήγε το παιχνίδι, στο τέλος του τελευταίου γύρω τράβηξα Μαλίγκος στα 18 HP. Ήταν στα 17 HP, οπότε θα μπορούσα να σκοτώσω με τα 2 Sulfur γιατί βγάζουν 18 damage. Και δεν έχεις χαλάσει. Ναι, και έχασα και το healbot που θα μου δίνει taps. Αλλά στο game το συγκεκριμένο έκανα και άλλα misplay. Έπαιξα πολύ άσχημα. Αυτό το Best of 5 το έπαιξα πολύ άσχημα και νίκησε ο καλύτερος. Ωραία. Όχι. Δεν έχει κάνει κάτι, συμβαίνουν αυτά. Προφανώς και συμβαίνει. Απλά είναι φάση ότι δεν blame Marotta ούτε τίποτα. Νίκησε ο καλύτερος, ούτε το misclick. Ναι. Έπαιξε ρόλο το γεγονός ότι αυτό που συζητάγαμε πριν, ότι έχετε αναμετρηθεί αρκετές φορές. Όχι. Ή απλά δεν έκατσε αυτό το συγκεκριμένο Best of 5, δηλαδή. Δεν έκατσε, ήταν ένα Best of 5. Είναι πολύ απλά τα πράγματα. Ένα Best of 5 που έπρεπε να νικήσω από όλες τις απόψεις. Ναι. Είχα 3 decks, είχα 2 decks τα οποία έπρεπε να νικήσουν οπωσδήποτε τα δύο δικά του. Δηλαδή δεν υφίσταται να μην νικήσω με όλα μου τα deck εκτός από τον Facehunter, τον Patron, το μόνο matchup. Αλλά τα άλλα matchup ήταν καλά. Όχι καλά, ήταν πολύ καλά matchups. Τα έχασα επειδή δεν έπαιξα καλά, ούτε με τον Dragon Lord έπαιξα καλά. Έφαγα πολύ damage, λοιπόν με τα removals μου έλουσα. Λοιπόν, στα removals το βλέπω. Δεν έπαιξα σωστά, δεν τίθεται θέμα σε αυτό, τελείωσε. Αν θέλει κάποιος από το chat να ρωτήσει κάτι για τον Logan ή και τον Indigo, ακόμα εδώ τον έχουμε. Βεβαίως να κάνετε ερωτήσεις, παιδιά. Παρένθεση και αυτό που είπα και πριν και ισχύει ακόμα, το Indigo είναι ένας από τους καλύτερους παίκτες στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή. Έδειξε πολύ δυνάμει, αλήθεια. Respect. Και να πω το εξής, ότι να μην μείνουμε στα αρνητικά. Εντάξει, να μπει στο 5 δεν σημαίνει τίποτα. Είσαι πάντα σταθερά στις πρώτες θέσεις. Είσαι πάντα ψηλά. Το αποδεικνύεις και εδώ. Έτσι. Η δεύτερη θέση είναι προφανώς. Είμαι ευχαριστημένος με την απόδοση μου. Ναι. Και σου εξασφαλίζει και τη συμμετοχή σου. Η απόδοση μου ότι πήγα στο τελικό είναι OK. Συγκεκριμένα με το αρκετάρι με το Best of 5 δεν ήταν αυτό που ήθελα να κάνω. Ναι, next time. Λεφτά on stream. Παρακαλώ. Μάνι on stream, OMG. Έχω αυτό να πληρώνω, Γρόμιζα να πληρώσει κανένα, μόνο εγώ του πληρώνω. Έχει κανένα 20 άρια. Αυτό το move τι είναι, αυτό θέλω. Αυτό το move Παιδιά, γκουλτάρ με 500 ευρώ στο πορτοφόλι. Είναι εντάξει, γκουλτάρ τώρα.
Μόνο 50 ευρώ. Έχει και ένα ψηλό. Εντάξει, πάρε τώρα εδώ αυτή. Εντάξει, θα τα βρούμε μετά. Δώσ' τον stream κάτι. Ο stream πάρε το 50 και τα ρέστα μετά. Με Λαστά όλα από την κομμένα τώρα. με φρέσκα. ρίχνουνε, με ρίχνουνε, μάγκες με ρίχνουνε. Σιγά τώρα αυτό που είδατε δηλαδή τι είναι, άμα το έχω τυπώσει, τι το καταλάβατε. Με ρίχνουνε. Τι άλλα. Tell us about Game Athlon, μας λέει ο Σταθάρας. Παιδιά, τα είπαμε και πριν για το Game Athlon. See you there βασικά. See you there. Πρώτον, το επόμενο tour Ελλάδα είναι σε Game Athlon. Για μένα Ναι. το επόμενο. Θα κατέβω και μετά Δεθάρα, ξέρετε. Σαν τη δεν έχει. Δεν έχει. Είναι τι θα κατέβεις μαζί μας Game Athlon. Δεν ξέρω ακόμα, δεν ξέρω να πω τι γίνεται. Το να κερδίσει 128 άτομα είναι κάτι, έτσι. Θα τα συζητήσουμε, Indigo. Ο Σλέστερ λέει γκράτς και στους δύο Ευχαριστούμε κύριε Σελέστερ. που τον κάνετε join στην ήδη πλέον τετράδα των ατόμων που είναι στο top 16 για την Ποιοι είμαστε ήδη. τώρα? Οι δυο σας, ο Σλέστερ και ο Νίμπρε. 4 Τέσσερις λοιπόν παίκτες που έχουν εξασφαλίσει την συμμετοχή τους για το Πανελλήνιο Πρωτάθλημα. Και εδώ τι έχουμε. Ο Λάμπης λέει Logan, το deck ήταν άκυρο για μένα. Ο Warlock εννοώ. Για μίλα μας λίγο για το deck. Βασικά, Ίντικο, πες μου να πεις για τον deck. Έλα λίγο. Ήταν Ήταν ένα. αρκετά καλό deck. Του αρέσει και το Indigo πάντως. Μου πήγε 9-1 στο tour. 9-2 βασικά. Μόνο στο τελικό έχασα. Όλα τα άλλα decks τα πήρα τρένο. Και ο μόνος λόγος που έχασα, δεν ξέρω, το είδαμε όλοι, ήταν misplay. Δηλαδή, το deck είναι πάρα πολύ δυνατό. Και Πολλά removal και ταυτόχρονα βάζει και πάτη. Στο τέλος, δεν σου ήρθαν δύο μπέλτσερ, τα μοναδικότητα του deck για να αντιμετωπίσει και κάποια threats. Δεν του ήρθαν οι μπέλτσερ καθόλου του είδες. ούτε ο Άργους. Έχεις κι άλλους μέσα. Να απαντάω και λίγο Ένα παράλληλα. άλλο, Ναι. εντάξει, δεν σου Να απαντάω λίγο παράλληλα εδώ και στο stream. Συνεχίζουν να ρωτάνε για το Game Athlon. Παιδιά, θα είναι 3 με 6, Γιώργο. 4 με 6 Ιουλίου. Είναι στην Ελληνοαμερικάνικη Ένωση Κολονάκι. Έτσι και θα το πω free. Και για άλλη μια φορά το λέω. Εξασφαλίστε τη συμμετοχή σα νωρίς, διότι είναι ένα τουρνουά στο οποίο δηλώνονται πάρα πολλές συμμετοχές. Πέρσι διώξαμε κόσμο. Δεν έχει σχέση το άμα θα έρθει για να νικήσει. Παιδιά, το Ναι, καλά, τουρνουά. ναι, Πρώτον, δεν είναι τουρνουά. Αυτό δεν είναι καθαρό τουρνουά. Ερχόμαστε και παίζουμε. Το Game Athlon είναι event, είναι festival, πώς το λένε. Έχει τα πάντα. Έχει πολλά grills. Πολλά grills. Keep attention to that. Around. Πολλά grills gamers. Φίλε, δεν θα βρει καλύτερη ευκαιρία. Έτσι. Λοιπόν, πώς δηλώνεται η συμμετοχή. Θα περιμένετε λίγο γιατί ακόμα δεν έχουμε βγάλει registration form. Έχουμε ένα μήνα ακόμα μπροστά μας. Παρ' όλα αυτά, θα μείνετε συντονισμένοι σε όλα τα κανάλια του Gul'dan και στο site μας orderofgul'dan.gr. Θα αναρτηθεί το registration page. Παιδιά, λίγο υπομονή ακόμα και στο Facebook θα το δείξουμε και σε όλα μας τα streams. Κάθε Παρασκευή, μην ξεχνάτε, Team Wars. Συνεχίζουμε πολύ δυνατά και από εκεί θα ακούγονται και όλες μας οι ανακοινώσεις. Οπότε μείνετε. Το Team Wars θα δώσει και 2 θέσεις ακόμα για τη δεύτερη. Έτσι, μην ξεχνάμε. Και το Game Athlon και το Team Wars. Ναι, γιατί είπες για το Team Wars. Και το Team Wars μίλαγα πριν. Και κάθε Δευτέρα GG, έτσι. Μια ερώτηση πολύ σημαντική από το chat για τον Indigo. Γιατί η μπλούζα σου γράφει second. Έπαιζε προφητεία. Ο κόσμος ρωτά, θέλει να μάθει. Θα βγω πρώτος, I second that. I second that. Έτσι μας αρέσει η εξήγηση του Groms. Rekt. Αν έχει parking εκεί, παιδιά, αυτές οι πληροφορίες. Δεν έχει parking γενικά, είναι λίγο πόνος για να παρκάρει στο κολονάκι. Οπότε μάλλον κανονίστε να πάτε με κανένα μετρό. Έχει μετρό δίπλα. Καλύτερα να έρθετε με μετρό. Μετρό δίπλα. Ιούλιο είναι το Game Athlon, παιδιά. Ιούλιο. Και μάλιστα πήγε η ημερομηνία τον Ιούλιο τόσο για να προλάβετε να τελειώσετε με εξεταστικές και όλα αυτά τα κόλπα που έχετε εκεί πέρα. Εσείς οι νεαροί. Λοιπόν, αυτά θα φωνάξω για λίγο τον Groms κοντά μου για να κλείσουμε. Ευχαριστούμε πολύ για Logan. Thank you, bro. Πάμε να δούμε τις πρίκες μας. Μην φύγετε, σας θέλω λίγο. Λοιπόν, εκεί που ήταν και πέρσι είναι Λέστερ. Ο Indigo πήγε να φύγει μπαίνοντας πιο βαθιά μέσα στην αποθήκη. Ναι, λοιπόν. Ναι, έτσι όπως το λέει και ο Χοκά είναι δίπλα. Λοιπόν, κάτσα κι εγώ να δώσουμε την αποφώνηση εδώ πέρα. Λοιπόν, μπράβο στα παιδιά, ευχαριστούμε τους πάντες οι οποίοι ήρθανε. Ολοκληρώσαμε λοιπόν, φτάνει στο τέλος του και το Volume 2, το Road to Nationals. Ζητάμε συγγνώμη για κάποια μικροπροβληματάκια, ειδικά το πρωί που είχαμε μέχρι να ξεκινήσουμε. Παρ' όλα αυτά, να πούμε ότι περάσαμε πάρα πολύ ωραία. Περάσαμε πολύ ωραία. Με το stream. Είναι λίγο δύσκολο να φεύγεις να πηγαίνεις σε μια άλλη πόλη, δεν έχεις αρκετές μέρες να οργανωθείς. Όσοι έχουν γκόμενα δεν έρχονται, λέει εδώ ο Ντίνος Μέρ. Εντάξει, μπορείς να έρθεις. Μπορείς να έρθεις και με την γκόμενά σου. Να την αφήσεις εκεί να παίζει κανένα παιχνίδι, να κάνεις και εσύ τους κύκλους σου. Λοιπόν.
Τίποτα άλλο από εμάς. Πάλι ένα μεγάλο ευχαριστώ στους πάντες που μας στηρίζουν. Πάμε να τους αναφέρουμε λίγο. Έτσι, αν είμαι House, Fantasy Shop και 126 Clothing για τους συγκεκριμένους, θέλω να μπείτε στη σελίδα τους, να κάνετε ένα κλικ, παιδιά, να δείτε τι προϊόντα έχουν. Δεν τους διαλέγουμε τυχαία, δεν πάμε να φέρουμε τον μπαρμπατάκι που πουλάει παντόφλες. Ναι. Αυτοί που είναι χορηγοί μας σημαίνει ότι έχουν πραγματάκια που σας ενδιαφέρουν όλους τους gamers. Ακριβώς. Οπότε να τους ευχαριστήσουμε πάρα πολύ για την υποστήριξη και ευχαριστήστε τους και εσείς με μια βολτίτσα από το site. Ναι. Ποιους άλλους, Γιώργο? Τα Battle.net. Εντάξει, Πευκάκια, που είναι βασικός χορηγός. Ακριβώς, βασικός χορηγός του Guldan για το σπίτι μας εκεί στην Αθήνα. Και εδώ πέρα 3D Αριστοτέλους, το οποίο είναι ένα πανέμορφο, θα το ξαναπώ, μαγαζί. Καινούριο. Καινούριο, industrial φάση. Γαμό, μπορείτε να έρθετε και να παίξετε και να το γνωρίσετε. Είναι καινούριο μαγαζί. Ναι. Ακριβώς. Η Θεσσαλονίκη, να το τσεκάρετε σίγουρα, παιδιά, είναι πολύ ωραία εδώ πέρα. Και γραμμή γαμάτη και υπολογιστές γαμάτη, όλα super. Ξεχάσαμε κάποιον. Cowboy TV. Έτσι, ακριβώς. Στο Gameathlon. Συνδιοργάνωση του National άλλωστε. Έτσι, μαζί το κάνουμε το θέμα. Και στο Gameathlon θα δούμε και πολύ περισσότερους Cowboys running around, γιατί εκεί πέρα θα έχουν πολλή δουλειά τα παιδιά. Έτσι ακριβώς. Θα τρέχουν και θα μας βοηθάνε και θα τους βοηθάμε και εμείς να τρέξει το τουρνουά. Ακριβώς. Και μια τελευταία αναφορά στο GG, σε αυτή την πραγματικά τεράστια εκπομπή για το ελληνικό κοινό. Εντάξει, παιδιά, GG, νομίζω ότι μέχρι τώρα θα την έχετε τσεκάρει όλη μια φορά. Σίγουρα. Είναι εκπομπή που κάνουμε κάθε Δευτέρα στο διαδικτυακό κανάλι του Star Channel. Αφορά όλα τα games και όχι μόνο το Hearthstone, όπως κάνουμε εδώ. Και βοηθήστε, γιατί πολύ απλά είναι απλά τα πράγματα. Εντάξει, αυτή η προσπάθεια του GG έχει γίνει για να φέρει το gaming στην τηλεόραση. Παιδιά, είναι στο χέρι σας. Εμείς πήραμε το βήμα. Θέλουμε το gaming να ανέβει, να φύγει από όλες αυτές τις απορίες που υπάρχουν από τους μεγάλους και τι είναι αυτό και εντάξει και παιχνίδι και αυτό και τι παίζεις εκεί τώρα, εντάξει, και ασχολήσου με τίποτα κανονικό. Εντάξει. Μην ξεχνάτε ότι όσο βοηθάμε και σαπορτάρουμε εμείς το gaming που το αγαπάμε και το υποστηρίζουμε, τόσο καλύτερο είναι για όλους εμάς, γιατί γίνεται πιο ενδιαφέρουσα σκηνή με περισσότερες συμμετοχές, με περισσότερα δώρα, μεγαλύτερα δώρα. Έτσι και εμείς όλο αυτό αφιλοκερδώς το σπρώχνουμε όπως μπορούμε, γι' αυτό σαπορτάρετε και εσείς στη φάση. Much love. Από Order of Guldan σε όλους που ήσασταν μαζί μας μέχρι το τέλος του stream σήμερα. Ελπίζω να ευχαριστηθήκατε Hearthstone. Θα σας δούμε Δευτέρα, αύριο δηλαδή, GG, Παρασκευή με Teamwars και πολύ δυνατό match-up υποσχόμαστε εκεί πέρα. Έτσι ακριβώς, Logitech Teamwars. Να το πούμε και αυτό, η Logitech εκεί μας βοηθάει στο Teamwars πάρα πολύ. Εννοείται. Εντάξει, Stay frosty, keep on gaming. Έτσι, represent us και keep on gaming. Αυτό ακριβώς. See you soon. Φιλάκια πολλά, παιδιά.